Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, εκπομπή Όψεις και Απόψεις είναι και σήμερα κοντά σας. Ήδη πήρατε μια πρώτη γεύση από το τι ζήτημα θα κουβεντιάσουμε σήμερα με τις δύο όμορφες κυρίες που έχουμε εδώ στο στούντιο. Την κυρία Ειρήνα Τακά Μιχαηλίδου, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Και την κυρία Μάλαμα Αλτόγλου, καλησπέρα και σε εσάς. Καλησπέρα. Ιδρυτικά μέλη του Μη Κερδοσκοπικού Σωματείου Δεσμός εδώ στην Θεσσαλονίκη, έτσι. Θα ήθελα να μιλήσουμε αρχικά για την ίδρυση του σωματείου, πότε ιδρύθηκε και ποιες είναι οι δράσεις του σωματείου αυτού, γιατί πολλοί κόσμος μπορεί να μην το γνωρίζει. Το Σωματείο Δεσμός είναι μη κερδοσκοπικό, όπως είπατε. Ξεκίνησε τη δράση του στην Αθήνα από 5 κοπέλες βασισμένες στην Αθήνα τον Ιανουάριο του 2012. Στη Θεσσαλονίκη, η ομάδα του Δεσμού, που είμαστε κοντά στα 10 άτομα, ξεκινήσαμε τη δράση μας τον Οκτώβριο, τέλη Οκτωβρίου του 2012 και κάνουμε μια έχουμε μια μεγάλη ποικιλία δράσεων. Άρα περίπου ενός έτους είναι χρονικά το σωματείο. Λίγο παραπάνω από ένα έτος. Και εδώ στη Θεσσαλονίκη περίπου 4 μήνες και κάτι. Οι δράσεις ξεκίνησαν στη Θεσσαλονίκη τον Οκτώβριο περίπου. Το σκεπτικό του δεσμού, εμείς δημιουργούμε δεσμούς μεταξύ των ιδρυμάτων και των εταιριών με σκοπό την καλύτερη χρησιμοποίηση του πλεονάσματος. Κάνουμε μια συνεχόμενη, είμαστε σε επαφή με ιδρύματα και σωματεία και δράσεις Αθήνα και Θεσσαλονίκη και καταγράφουμε τις ανάγκες και μακροχρόνια και βραχυπρόθεσμες ανάγκες και κάνουμε επισκέψεις, πηγαίνουμε σαν ομάδα και με τους εθελοντές μας και είμαστε σε συνεχή επαφή με όλα αυτά τα ιδρύματα και συγχρόνως είμαστε σε επαφή με εταιρείες και με ιδιώτες όπου υπάρχει πλεόνασμα και για να ζητήσουμε τη διάχυση του πλεονάσματος για να καλυφθούν ανάγκες και εστιάζουμε όπου πιστεύουμε ότι θα μπορούσε να υπάρχει πλεόνασμα για να δημιουργηθεί ο δεσμός σε μια συνεχόμενη βάση συνεργασίας για να καλύπτονται ανθρωπιστικές ανάγκες. Ουσιαστικά, κύριε Αλτόγλου, φέρνετε σε επαφή τα ιδρύματα που έχουν ανάγκη με κάποιες εταιρείες που ενδεχομένως μπορούν να προσφέρουν βοήθεια. Τώρα, όσον αφορά το πλεόνασμα που αναφέρθηκε η κυρία Τακά, πώς ακριβώς μπορείτε να ξέρετε αν κάποια εταιρεία ή φορέας έχει πλεόνασμα, που φαντάζομαι στα οικονομικά δεδομένα αναφέρεστε, ή σε παροχή αγαθών? Παροχή αγαθών είναι κυρίως. Ερχόμαστε σε επαφή με τις εταιρείες και τους ρωτάμε αν έχουν κάποια προϊόντα τα οποία θέλουν και μπορούν να διαθέσουν για ιδρύματα της πόλης μας. Φυσικά υπάρχει μια πλήρης διαφάνεια των αναγκών των ιδρυμάτων, γνωρίζουν σε ποιο ίδρυμα θα πάνε και έτσι και προσφέρονται αυτά τα αγαθά. Θέλω να προσθέσω επίσης ότι δωρεές γίνονται και από ιδιώτες, δηλαδή συγκεντρώνουμε πράγματα και από ιδιώτες, τα οποία είναι πολλά. Θα ήθελα να μας πείτε λίγο για τις δράσεις που έχετε κάνει σε αυτό το μικρό χρονικό διάστημα που υπάρχει το παράρτημα, να το πω έτσι, του δεσμού στην Θεσσαλονίκη. Νομικά δεν είμαστε παράρτημα, είμαστε η ομάδα της Θεσσαλονίκης. Επειδή ξεκίνησα από την Αθήνα, όπως μου είπατε, ακριβώς. Είναι ξεχωριστή έδρα δηλαδή εδώ? Όχι, είμαστε απλά η δικιά μας η βάση είναι στη Θεσσαλονίκη, στο κέντρο. Οι βασικές δράσεις που έχουμε κάνει μας έχουν στηρίξει και εταιρείες και σχολεία. Καταρχήν, πώς ξεκίνησε η ομάδα? Δηλαδή, κάποιος από την Αθήνα σας γνωστοποίησε τη διαδικασία και έτσι βρεθήκατε εσείς οι 10 εδώ και συμφωνήσατε? Παράλληλα, παρακολουθούμε κάποιες φωτογραφίες. Θα ήθελα να τις σχολιάζουμε κιόλας. Λοιπόν, εδώ βλέπετε στο Regency Casino, στο δεύτερο μπαζάρ κοινωνικής αλληλεγγύης, όπου συμμετείχε ο Δεσμός και ως μία από τις οργανισμούς και κοινωνικής ευθύνης της πόλης. Λίγο πιο αργά θα παρακολουθήσω το κοντρόλ, αν είναι εφικτό. Εδώ είστε εσείς από ό,τι μπορώ να αντιληφθώ, κυρία Τακά. Ο Δεσμός στην Αθήνα, η ομάδα του Δεσμού, μαζί με πολλά άλλα άτομα που μας στηρίξανε, συμμετείχαμε στο μαραθώνιο, στον κλασικό μαραθώνιο στην Αθήνα και αυτοί βλέπετε κάποιους δρομείς από την ομάδα μας. Εδώ είναι το σπανάκι. Η εταιρεία Βεζίρογλου μας έδωσε 500 κιλά σπανάκι, τα οποία διατέθηκαν στα παιδιά του ελληνικού παιδίου χωρίου και σε κάποια συσίτια της Ανατολικής Θεσσαλονίκης πάνω από 800 άτομα. Μέσα σε 2 μέρες καλύφθηκαν οι ανάγκες για γύρω στα 800 άτομα. Δεν κάνω λάθος. Εδώ είναι η Μάλαμα. Εδώ ήταν τα Χριστούγεννα κάποια δώρα που μας έδωσε η Aides Company
παιχνίδια τα οποία δώσαμε στη Λάμψη. Η οποία δραστηριοποιείται με παιδιά που έχουν νεοπλασματικές ασθένειες. Αυτοί είναι κάποιοι από τους εθελοντές μας που έρχονται στο γραφείο, στο Μέγαρο Μιχαηλίδη και μας βοηθάνε να κάνουμε καταγραφή των αντικειμένων που μας έχουν δοθεί και μας βοηθάνε στη διάθεση. Κάποια άλλα μέλη, η Μάλαμα και κάποια άλλα. Ναι. Εδώ είναι με μία δωρεά χορηγία που μας έκανε το Ανατόλια, το κολέγιο, από το Christmas Bazaar τους. Τα χρήματα διατέθηκαν προς το Παπάφιο Ίδρυμα, μεταφέρθηκε ένας όροφος από το δεύτερο όροφο στον πρώτο όροφο. Και έγινε η αναπροσαρμογή του χώρου, ακριβώς. Αυτό που παρακολουθούμε εδώ με τους τεχνίτες. Εδώ είναι πέλετ, δοθήκανε πέλετ σε αυτές τις δύσκολες εποχές, κυρία Αλτόγλου. Αυτό έγινε περίπου πριν από 1 μήνα, 1,5 κάπου εκεί πρέπει να ήταν, που δόθηκε στο παιδικό χωριό Βόρειο Ελλάδος, ήταν αυτή η παράδοση. Από κάποια εταιρεία προφανώς που σας προσέφερε το συγκεκριμένο υλικό. Αυτό ήταν, προσφέρθηκαν χρήματα με τα οποία αγοράστηκαν πέλετ από δωρεά. Κινηθήκατε εσείς. Θα ήθελα να μου πείτε ποια είναι τα ιδρύματα εδώ στη Θεσσαλονίκη, σε αυτή την ολιγόμενη δράση σας που έχετε τοπίσει ότι έχουν τα μεγαλύτερα προβλήματα και ποια είναι τα προβλήματα αυτά, κυρία Τακά. Κοιτάξτε, έχει πάρα πολλά ιδρύματα η πόλη μας και γίνεται καταπληκτική δουλειά από πάρα πολλούς διαφορετικούς φορείς. Οπότε τα περισσότερα έχουν πολύ μεγάλες ανάγκες, είναι μια ευρεία γκάμα αναγκών. Νομίζω το χειμώνα η πρώτη ανάγκη που ακούγαμε ήταν το πετρέλαιο. Ενώ σε παλιότερα χρόνια μπορεί να υπήρχαν τα φαγητά, τα παιχνίδια να ήταν κάτι το οποίο ζητούνταν. Τώρα πρώτη ανάγκη είναι το φαγητό, είναι η θέρμανση, είναι κάποια φαγητά, οι πάνες και τα παιδικά γάλατα. Εγώ δεν έχω παιδιά και έχουμε μάθει, είναι από τα πιο ακριβά και από τις μεγαλύτερες ανάγκες που υπάρχουν και από τις πιο δύσκολες να καλυφθούν. Τι άλλο είναι από τις πολύ μεγάλες πρωταρχικές ανάγκες? Νομίζω ότι αυτό είναι. Εντάξει, και ρουχισμός φυσικά, αλλά ρουχισμός... έρχεται σε δεύτερη μοίρα. Ναι, και όταν επίσης... δεν υπάρχει τροφή για να καταναλώσεις, προφανώς ναι, τα ρούχα σίγουρα. Αλλά βέβαια είναι και αυτό ανάγκη. Φυσικά υπάρχουν πάρα πολλά, δηλαδή είναι πράγματα που ίσως κάποιος δεν μπορεί να φανταστεί, που όλοι μας έχουμε στο σπίτι μας και μπορεί να μην το θεωρούμε και δεδομένα. Ναι, και μπορεί εμείς ας πούμε να μην το χρειαζόμαστε, να έχουμε και 2 και 3 ή οτιδήποτε, αλλά να μην πάει ποτέ το μυαλό μας ότι κάποιος να το δώσω αυτό. Δηλαδή υπάρχουν πράγματα που, ας πούμε αυτό που θα σκεφτούμε αρχικά είναι ρούχα να δώσουμε, αλλά είναι... Και ένα καταπληκτικό παράδειγμα, μας πήραν ένα τηλέφωνο και μας είπε κάποιος ότι υπάρχει ένα αρμόνιο στο σπίτι. Ένα παλιό αρμόνιο, είχαν μετακομίσει τα παιδιά που το χρησιμοποιούσαν και καθόταν στην αποθήκη. Στην αρχή είπαμε κι εμείς, εντάξει, τώρα αρμόνιο δεν είναι η πρώτη ανάγκη. Αλλά παίρνοντας τηλέφωνο και μιλώντας με κάποια από τα ιδρύματα, πάρα πολλά, ειδικά με παιδιά με ειδικές ανάγκες, χρειάζονται μουσικά όργανα. Ναι, γιατί κάνουν θεραπεία μέσω της μουσικής. Και ξαφνικά έχουμε δει ότι αυτό είναι κάτι το οποίο δεν το περιμέναμε. Τα μουσικά όργανα. Θα μπορούσατε εκ των προτέρων να το είχατε απορρίψει. Ακριβώς. Εμείς δεν απορρίπτουμε. Τη σημασία. Όποιος έχει να προσφέρει πλεόνασμα σε είδος ή σε περισσότερο χρόνο να προσφέρουν υπηρεσίες, γιατί υπάρχουν άνθρωποι που προσφέρουν σαν γιατροί ή σαν. Έχουμε ιατρικά, έχουμε εθελοντές που έρχονται και προσφέρουν ή σε εμάς ή σε κάποιο ίδρυμα. Ποτέ δεν λέμε όχι, γιατί έχουμε αυτή την επαφή με τα ιδρύματα, πάντα μπορούμε να μάθουμε τι χρειάζονται και ποιος μπορεί να το χρησιμοποιήσει. Πώς ακριβώς κάνετε την κατανομή των αναγκών? Δηλαδή, μου λέτε ότι όλα τα ιδρύματα έχουν ανάγκη. Άρα, πώς λέτε εσείς ότι θα δώσουμε βαρύτητα σε αυτό το ίδρυμα ή στο άλλο? Φαντάζομαι ότι δίνετε βαρύτητα στα ιδρύματα που έχουν να κάνουν με παιδιά, από ό,τι μου λέτε, ή λάθος αντιλήφθηκα? Όχι απαραίτητα, απλά κάνοντας την καταγραφή αναγκών. Είναι περισσότερα Θεσσαλονίκη? Ναι, υπάρχουν, αλλά πολλά που ασχολούνται με παιδιά. Τώρα, οι προτεραιότητες δίνονται και βάσει και του μέγεθους των αναγκών, αλλά και επίσης δεν βοηθάμε πάντα το ίδιο ίδρυμα. Δηλαδή, θα βοηθήσουμε ας πούμε σήμερα κάποιο ίδρυμα, αύριο θα είναι κάποιο άλλο. Δηλαδή,
Για να μην υπάρχει κάποιος που να αισθάνεται ότι αδικείται από τη δική σας προσπάθεια. Και πάντα, ας πούμε, κάποια έχουν ας πούμε, σε ένα είδος μεγάλη ανάγκη, κάποιο άλλο θα έχει σε κάτι άλλο. Τα διαχωρίζετε έτσι. Και έχει να κάνει και με την αμεσότητα της ανάγκης και πολλές φορές με το σημείο από το οποίο θα έρθει. Σήμερα η Τράτα μας έκανε μια δωρεά με κονσέρβες τόνου, όπου μας εξυπηρετούσε και εξυπηρετούσε ένα ίδρυμα που είχε ανάγκη στο παιδικό χωριό ΣΟΣ, στη Στέγη. Ναι, κέντρο στήριξης. Το κέντρο της στήριξης. Οπότε εκεί υπήρχε και η ευκολία του να μεταφερθούν τα πράγματα για να πάνε κατευθείαν στη Στέγη. Γιατί ένα από τα βασικά προβλήματα που έχουν και τα ιδρύματα και εμείς είναι η μεταφορά των πραγμάτων. Και αυτό το έχουμε αντιμετωπίσει αρκετά. Βλέπετε ότι υπάρχουν κάποια ιδρύματα που είναι δύσκολο να επιβιώσουν λόγω της οικονομικής κρίσης και φυσικά της μείωσης των εσόδων τους και από ιδιώτες, αλλά από και την κρατική επιχορήγηση που παλαιότερα δίνονταν, ας πούμε, τακτικά. Νομίζω είναι ένα από τα πρώτα πράγματα που έχουμε ακούσει σε επισκέψεις. Πάρα πολλά από τα άτομα τα οποία εργάζονται σε ιδρύματα τα οποία παίρνουν χρηματοδότηση κυβερνητική είναι απλήρωτοι πολύ καιρό. Πολλά από τα ιδρύματα έχουν μειωθεί, έχουν πρόβλημα με τα λειτουργικά τους έξοδα, έχουν πρόβλημα να καλύψουν λογαριασμούς ΔΕΗς, έχουν πρόβλημα να καλύψουν την καθημερινότητά τους. Το οποίο, από ό,τι μας εξηγούν συγκριτικά με προηγούμενες χρονιές, έχει επιδεινωθεί πάρα πολύ η κατάσταση. Κυρία Αλτόγλου, θα μας πείτε αριθμητικά περίπου πόσα είναι τα ιδρύματα που έχετε καταγράψει εδώ στη Θεσσαλονίκη? Υπάρχει κάποιος αριθμός περίπου? Περίπου να σας πω... Τώρα, γύρω στα 74-75. Μεταξύ 70 και 80. Ναι, και σίγουρα είναι περισσότερα τα οποία. Αυτά έχετε καταγράψει εσείς, γιατί είναι πολύ λίγο το χρονικό διάστημα που δραστηριοποιείστε. Ναι. Για την ομάδα ήθελα να μου πείτε πώς ξεκίνησε εδώ στη Θεσσαλονίκη και φυσικά που μπορεί να σας βρει κάποιος αν θέλει να προσφέρει εθελοντικά τις υπηρεσίες του. Η ομάδα ξεκίνησε από 4 άτομα ουσιαστικά, τα οποία είχαμε έρθει σε επαφή χωριστά με το δεσμό στην Αθήνα, επειδή μας ενθουσίασε το έργο τους. Μιλήσαμε μετά μεταξύ μας στη Θεσσαλονίκη και επειδή πιστεύουμε πραγματικά είναι νέα άτομα, είναι δυναμικά και θέλαμε να φέρουμε κάτι τέτοιο στη Θεσσαλονίκη, μιλώντας με ο καθένας μας με κάποια άλλα άτομα που ξέρουμε στην πόλη, που θέλανε να προσφέρουν, που θέλανε να συμμετέχουμε, δημιουργήσαμε αυτή τη βασική ομάδα των 9 ατόμων, ένα από τα οποία είναι και στο Λονδίνο. Και ξεκινήσαμε από συζητήσεις, από τις δράσεις μας. Στεγαζόμαστε στο κτίριο Μιχαηλίδη στη Δωδεκανήσου 23, που ο χώρος είναι από χορηγία. Μπορεί κάποιος, έχουμε άτομα στο γραφείο και είναι καταπληκτικό γιατί είναι εθελοντές. Όλοι στη Θεσσαλονίκη προσφέρουν εθελοντικά το χρόνο εργασία τους και αφιερώνουν πολύ από το χρόνο τους, βέβαια. Και έχουμε κάθε μέρα κάποιον στο γραφείο, πλην Δευτέρας. Ναι. Τα τηλέφωνά σας? Το τηλέφωνο μας είναι 2315 316 700. Μάλιστα. Και το email μας είναι thessaloniki@desmos.org. Και πάντα απαντάμε στα email και αν θέλει κάποιος να προσφέρει, κάποιος χρειάζεται βοήθεια, είμαστε εκεί για να στηρίξουμε και να βοηθήσουμε. Όσον αφορά στους συνεργάτες που είπατε ότι προσφέρονται κάποιες ιατρικές υπηρεσίες, και αυτό σε εθελοντική μορφή φαντάζομαι, χρειάζεστε κάποιον συνεργάτη ο οποίος να προσφέρει κάποιες συγκεκριμένες υπηρεσίες? Έχετε άμεση ανάγκη από κάτι, από νομική υποστήριξη, από κάτι άλλο, από ιατροφαρμακευτική περίθαλψη, από οτιδήποτε? Σίγουρα υπάρχουν πάντα ανάγκες. Αυτή τη στιγμή εμείς κάποια τέτοια από συνεργάτη δεν χρειαζόμαστε, αλλά υπάρχουν ιδρύματα που χρειάζονται. Δηλαδή, όποιος ενδιαφέρεται να προσφέρει αυτές τις υπηρεσίες μπορεί να επικοινωνήσει μαζί μας και εμείς μπορούμε να έρθουμε σε επαφή και να τον φέρουμε σε επαφή με το ίδρυμα που το χρειάζεται. Ουσιαστικά, για να καταλάβει και ο κόσμος, εσείς αποτελείτε τον ενδιάμεσο, τον διαμεσολαβητή ανάμεσα στα ιδρύματα και στους εθελοντές που ενδιαφέρονται ή στις εταιρείες που ενδιαφέρονται να προσφέρουν. Οι εταιρείες ανταποκρίνονται στο δικό σας κάλεσμα ή λόγω της οικονομικής συγκυρίας βρίσκεται κλειστές πόρτες, κυρία Τακά? Είχαμε πάρα πολύ θετική ανταπόκριση. Παρόλη την κρίση, παρόλη τη δυσκολία που αντιμετωπίζουν και οι ίδιες οι εταιρείες στη Θεσσαλονίκη και παρόλο που στη Θεσσαλονίκη, από ό,τι βλέπουμε, οι περισσότερες εταιρείες στηρίζουν, έχουν μια συγκεκριμένη δράση
ούτως ή άλλως έχουμε βρει πολύ θετική ανταπόκριση σε όποια πόρτα έχουμε χτυπήσει. Αυτή τη στιγμή προσπαθούμε να δημιουργήσουμε και μακροχρόνιες σχέσεις μεταξύ ιδρυμάτων και εταιριών μέσω του δεσμού. Όχι μόνο μία φορά γίνεται μια δωρεά, να είναι κάτι το οποίο γίνεται σε μηνιάτικη βάση, σε συνεχόμενη βάση, για να μπορεί οι δεσμοί αλληλεγγύης να στηριχθούν ακόμα περισσότερο. Πώς ακριβώς συμβαίνει αυτό, δηλαδή υπογράφουν κάποια συμφωνία ή σε προφορικό επίπεδο? Συνήθως είναι μέσω του Τμήματος Κοινωνικής Ευθύνης των εταιριών ή του HR, ανάλογα το μέγεθος της εταιρείας. Επειδή οι ίδιοι επιχειρηματίες στηρίζουν το έργο μας, όχι το έργο μας, το έργο των ιδρυμάτων, και θέλουν να προσφέρουν, και επειδή πολλές φορές δεν έχουν ούτε τα μέσα ούτε το χρόνο να έχουν κάνει όλη την ανάλυση, εμείς μπορούν να βασιστούν επάνω μας ότι 100% της προσφοράς θα πάει στο ίδρυμα που έχει επιλεχθεί, το οποίο έχουμε επισκεφθεί, στο οποίο έχουμε μιλήσει, με το οποίο έχουμε μια συνεχόμενη επαφή. Σε σύγκριση με την Αθήνα, η ανταπόκριση είναι μικρότερη ή μεγαλύτερη? Βέβαια, εκεί είναι και μεγαλύτερη πόλη, άρα περισσότερες οι εταιρείες και οι επιχειρήσεις. Αλλά θέλω να δω λίγο συγκριτικά ποσοστά, κυρία Αλτόγλου. Δεν μπορούμε να πούμε τώρα έτσι, γιατί ξέρετε, στην Αθήνα είναι και πιο... Είναι περισσότερος ο χρόνος δράσης. Μπράβο, ακριβώς. Δηλαδή είναι από πέρσι τον Ιανουάριο, ενώ εμείς είμαστε ουσιαστικά σχεδόν... Το 1/3 του χρόνου. Μπράβο. Αλλά μέχρι στιγμής είχαμε πολύ καλή ανταπόκριση. Αυτό είναι πολύ θετικό. Ωραία, περνάμε σε αυτό το σημείο στο διαφημιστικό μας διάλειμμα και επιστρέφουμε σε λίγα λεπτά με πολλά περισσότερα από το δεσμό. Ξανά μαζί σας, κυρίες και κύριοι, πάντα συντροφία με τις δύο κυρίες μέλη του μη κερδοσκοπικού σωματείου Δεσμός εδώ στην Θεσσαλονίκη, την κυρία Ειρήνα Τακά και την κυρία Μάλεμα Αλτόγλου. Μιλάμε για τη δράση του σωματείου, του νεοσύστατου αυτού σωματείου στην Θεσσαλονίκη, κυρίες μου, και θα ήθελα να μιλήσουμε λίγο για μία δράση που έχετε συγκεκριμένα στις 3 Απριλίου και έχει τον τίτλο Art of Giving. Έχει να κάνει με τις τέχνες. Ακριβώς. Αυτό είναι, θα γίνει στην Αθήνα, στην Αθηναΐδα στην Αθήνα. Πάνω από 70 καλλιτέχνες και συλλέκτες μας έχουν δωρήσει έργα ειδικά τους ή από τις συλλογές τους και θα γίνει σιωπηρός πληστηριασμός που μπορούν να συμμετέχουν οι φίλοι του δεσμού και οποιοδήποτε άλλος θα ήθελε να συμμετέχει, και το 100% των εσόδων θα πάει για τα λειτουργικά έξοδα του δεσμού. Είναι η πρώτη φορά που κάνουμε κάτι τέτοιο και ο βασικός λόγος είναι ότι ό,τι δωρεές παίρνουμε, όποτε παίρνουμε σε χρήματα, πάνε 100% στον προορισμό. Οπότε εμείς προσπαθούμε πάντα να καλύπτουμε τα δικά μας έξοδα από κάποιες χορηγίες, αλλά λόγω των δράσεων και το γεγονός ότι έχουμε και 2 γραφεία, υπάρχουν κάποια λειτουργικά έξοδα τα οποία είναι απαραίτητα να καλυφθούν. Οπότε τα έσοδα από αυτή τη δράση θα πάνε 100% για τα λειτουργικά έξοδα του δεσμού. Όταν λέτε σιωπηρή δημοπρασία, τι ακριβώς εννοείται, κυρία Αλτόγλου? Για να καταλάβει και ο κόσμος. Καλύτερα να σας πει... Ναι, κυρία Τακά. Σιωπηρή δημοπρασία σημαίνει ότι τα έργα θα είναι διαθέσιμα, θα μπορεί κάποιος να τα δει και στο site μας. Θα υπάρχει και θα είναι και κρεμασμένα στο ίδιο το θέατρο στην Αθηναΐδα, στην Αθήνα. Κάποια ώρα συγκεκριμένη θα γίνει? Θα είναι 3 Απριλίου, ξεκινάει 6.30 ώρα, είναι ανοιχτή στο κοινό και 7.30 με 9.30 θα είναι η ίδια δημοπρασία. Τα έργα όμως θα μπορεί κάποιος να τα δει και στον online τον κατάλογο και μέσω του site μας desmos.org για να επιλέξει ποιο έργο του αρέσει και να είναι έτοιμος. Θα έχει και την ταυτότητα του έργου. Θα έχει την ταυτότητα, την περιγραφή, το όνομα του καλλιτέχνη. Και μιλάμε για πολύ μεγάλη ποικιλία έργων και πίνακες είναι κατά βάση, αλλά υπάρχει ποικιλία στο στυλ, συμμετέχουν και κάποιοι καλλιτέχνες από τη Θεσσαλονίκη που μας έχουν προσφέρει τα έργα τους και όποιος θέλει μπορεί να μπει να τα δει. Πιστεύω ότι πρέπει να είσαι παρόν για να συμμετέχεις στη σιωπηρή δημοπρασία, επειδή είναι το έργο κρεμασμένο και από κάτω είναι συνήθως πώς λειτουργεί, δεν ξέρω ακριβώς πώς θα γίνει εκείνη τη μέρα. Περνάς και μπορείς να γράψεις τι ποσό θα έδινες για αυτό το έργο. Αυτό είναι το διαδικαστικό της σιωπηρής δημοπρασίας, που περνάει κάποιος, βάζει μια ενδεικτική τιμή. Ακριβώς. Και μετά λίγα κλειδώνει, να το πω έτσι, στην υψηλότερη τιμή. Ακριβώς. Δεν είναι όπως το βλέπουμε στις ταινίες που χτυπάει κάποιος 1, 2, 3 δικό σου. Ναι, ούτε γίνεται φανερά. Όχι. Επειδή είναι για φιλανθρωπικό σκοπό, θα είναι σιωπηρά. Άρα καλείται όλο τον κόσμο στις 3 Απριλίου στην Αθηναΐδα
6.30 ανοίγει το θέατρο για να δουν τους πίνακες αυτούς από 80 καλλιτέχνες, μου είπατε. Είναι πάνω από 75 τώρα το ακριβές νούμερο, γύρω στους 80 καλλιτέχνες. Οι οποίοι σας έχουν δωρήσει τα δικά τους έργα. Ακριβώς. Και αυτά τα χρήματα θα πάνε για τα λειτουργικά έξοδα του δεσμού. Από εκεί προέρχεται λοιπόν και η χρηματοδότηση του Σωματείου ή έχετε κάποιον άλλο τρόπο εισόδων? Η χρηματοδότηση αυτή θα είναι βασική πόρη για μας, αλλά είμαστε πολύ χαρούμενοι γιατί το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος πρόσφατα ενέκρινε ένα χρηματικό ποσό το οποίο καλύπτει κάποια από τα λειτουργικά έξοδα του δεσμού, το οποίο μας έχει βοηθήσει να προσλάβουμε και ένα άτομο στην Αθήνα και για την καταγραφή της αποθήκης και για κάποιες ανάγκες πιο μεγάλες που είχαμε, γιατί όταν ξεκινήσαμε δεν είχαμε απαραίτητα προβλέψει ότι θα φτάσουμε στο μέγεθος να χρειαζόμαστε μια αποθήκη για όλα τα πράγματα τα οποία μας δωρίζουν. Οπότε ή από το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος από τη δωρεά ή από συγκεκριμένες δωρεές που είναι για τα λειτουργικά μας έξοδα. Γενικά δεν δεχόμαστε χρήματα συχνά για λειτουργικά έξοδα, γιατί σκοπός μας είναι να δημιουργούμε τους δεσμούς για να πηγαίνουν εκεί που υπάρχει πρώτη ανάγκη. Παρ' όλα αυτά, αν κάποιος ιδιώτης θελήσει να ενισχύσει, κυρία Αλτόγλου, το Σωματείο, φυσικά και... φαντάζομαι ότι δεν θα είστε αρνητικοί. Όχι, δεν θα είμαστε αρνητικοί, γιατί και εμείς, όπως είπε και η Ειρήνα, έχουμε έξοδα και